Γεια σας, είμαι ο Δανιήλ Φωκάς, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με το συνδυασμό Ιόνιο Δυνατά, κάθε νησί ψηλά με τη Ρόδη Κράτσα. Είμαι επιχειρηματίας στον χώρο της επικοινωνίας σε Ελλάδα και εξωτερικό, ενεργό μέλος στο οικοσύστημα της τεχνολογικής καινοτομίας, συμβάλλοντας συνεργασία μεταξύ Ελλάδας και Γαλλίας στον τομέα αυτό, ενώ παράλληλα επιχειρώ και στο νησί μας. Με την κυρία Κράτσα μοιραζόμαστε την ίδια αγάπη για τα νησιά μας και το όραμα να επικοινωνήσουμε την ομορφιά, τον πολιτισμό και τη δυναμική των ανθρώπων τους παντού στον κόσμο. Η επαγγελματική μου εμπειρία, η τεχνογνωσία που διαθέτω στον χώρο της επικοινωνίας και η επιχειρηματική μου φιλοσοφία μου δίνουν τη δυνατότητα να μπορώ να προβάλλω την κεφαλονιά μας παντού με τον καλύτερο τρόπο. Σε αυτή την προσπάθεια έχω τη στήριξη της συζύγου μου και των 2 παιδιών μας, φίλων και συγχωριανών. Ελπίζω και στη δική σας στήριξη για να μπορέσουμε όλοι μαζί να πάμε την κεφαλονιά μας ακόμα πιο ψηλά.